Για τη σφαγή στο Δομένικο. Για τη σφαγή στο Δομένικο. Ποιος? Για την σφαγή στο Δομένικο. Στο Δομένικο. Για την σφαγή. Δομένικο Ελασσόνας. Στο Δομένικο. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Έγινε μια ανατείναξη κάπου εκεί. Συνέλαβαν Ιταλούς στους δρόμους και ήταν από τα πρώτα σαμποτάζ που κάναμε και από τα πρώτες συλλήψεις Ιταλών. Σε αντίπεινα αυτοί μάζεψαν το χωριό και σε εκτέλεσαν όλους. Ενώ δεν είχε σχέση στο χωριό, η δουλειά είναι στο δημόσιο δρόμο. Εκεί πιάσαν το Ιταλικό αυτοκίνητο και τους Ιταλούς. Δεν είχε καμιά σχέση. Για να εκδικηθούν αυτό το πράγμα κάναν τη σφαγή στο Δομένικο. Είναι από τις πρώτες σφαγές που κάνανε. Αλλά έπειτα βγήκαν οι περισσότεροι αντάρτες, άρχισαν μάχες έξω. Δεν μπορούσαν να κάνουν αυτά τα πράγματα. Οι Γερμανοί σε αντίπαινα, όταν διαδέχθηκαν τους Ιταλούς στην κατοχή, ανέβηκαν στον έλεγχο και κάψαν 20 χωριά. Γιατί γίνονταν μάχες. Για την Τσαριτσάνη, θυμάστε κάτι? Για την Τσαριτσάνη Ελασσόνας. Για την Τσαριτσάνη. Ναι, θυμάστε κάτι? Κοιτάξτε, δεν ήμουνα στην Τσαριτσάνη, εγώ ήμουνα σε διάφορες αποστολές. Λοιπόν, έχουν γράψει μια δασκάλα Τσαριτσανιώτσα και κάτι άλλοι γράψαν για την Τσαριτσάνη. Γιατί η Τσαριτσάνη έδωσε τους πρώτους αντάρτες στον Ολυμπό. Η Τσαριτσάνη ήταν γνωστή από την τουρκοκρατία ότι είχε γυμνάσιο. Και το γυμνάσιο αυτό το διατήρησαν και μετά τον πόλεμο. Και το γυμνάσιο αυτό συνέπεισε να συνδέεται με προοδευτικούς δασκάλους, όπως ήταν ο Νίκος τον ξέχασα τώρα. Τον εκτέλεσαν. Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου. Όχι. Εξοικονόμου. Ήταν δάσκαλος στην περιοχή και ήταν και μέλος του πολιτικού γραφείου του Κομμουνιστικού Κόμματος. Τον εκτέλεσαν στην Αθήνα σε παρανομία. Δάσκαλος ήταν. Ποιος? Δάσκαλος ήταν αυτό. Πώς τον είπε? Δάσκαλος ήταν αυτός. Ναι, δάσκαλος. Λοιπόν, ήρθαν αυτοί από το γυμνάσιο αυτό και είχε μια παράδοση, από αυτό έβγαλε τους πρώτους αντάρτες. Είχε διαδοθεί η σοσιαλιστική αντίληψη. Είχαν διαδοθεί σοσιαλιστικές ιδέες από τον Νίκο Μπορεί να τους θυμάμαι τώρα όλους. Τον εκτέλεσαν και αυτόν αργότερα. Ήταν μέλος του πολιτικού γραφείου του ΚΟΕ αργότερα και τον εκτέλεσαν. Οικονόμου Βασίλης. Ποιος? Οικονόμου Βασίλης. Πώς τον είπε? Οικονόμου Βασίλης. Πώς? Οικονόμου Βασίλης. Ποιος? Οικονόμου. Πώς τον λέει? Οικονόμου. Όχι. Τον εκτέλεσαν, είναι μεγάλο ζήτημα μάλλον. Ο Νίκος, πού να θυμάμαι τώρα. Διοικητής των Ιταλών ποιος ήταν, θυμάστε? Θυμάστε ποιος ήταν διοικητής των Ιταλών? Μέρα. Ποιος ήταν? Διοικητής των Ιταλών. Θυμάστε ποιος ήταν? Πού στην περιοχή ήταν ο διοικητής της ημεραρχίας Πινερό.
Πινερόλο. Πινερόλο. Ποιος? Δεν το θυμάμαι πώς τον λέγανε. Ήταν ο ίδιος η ημεραρχία Πινερόλο που πολεμήσαμε εμείς στην Αλβανία και ο διοικητής αυτός ήταν και εδώ. Μπενέλη. Μπενέλη. Κοιτάξτε, οι αξιωματικοί του στρατού και από την Αλβανία, από τους Ιταλούς και από τους Γερμανούς ήταν άλλοι διαφορετικοί από τους άλλους που ήταν τα SS και άλλοι αξιωματικοί που ήταν οργανωμένοι φασίστες. Αυτοί τα έκαναν όλα. Ο στρατός απέναντίας, οι στρατιώτες όλη την ώρα με εμάς κουβέντιαν τους πολίτες, έκανε παρέα οι Ιταλοί. Ήτανε γάρδιοι άνθρωποι, δεν είχαν φασιστικές ιδέες. Σφάξαν όμως το Δομένικο. Ποιος? Δεν είναι πόλεμος. Είναι έγκλημα Σφάξανε κατά αθώο. όμως. Σφάξανε Έγκλημα όμως πολέμου. Δεν είναι στο πόλεμος. Δομένικο. Στο Δομένικο, τους σφάξανε όλους. Που τους φάξαμε. Μέχρι στιγμή είναι ο στέλεχος. Ήμουν μέλος της Πανθεσσαλικής Επιτροπής του ΙΑΜ. Ήταν μια επιτροπή για όλη τη Θεσσαλία. Και αυτοί με έστελνε πότε εδώ, πότε εκεί. Λοιπόν, δεν χρησιμοποιήθηκε ως δημοσιογράφος, ούτε έγραψε τίποτα. Ποτέ. Έγραψα όμως τα βιβλία. Θεσσαλία στην Αντίσταση. Θεωρείται πηγή για τους Έλληνες και για τους ξένους. Θεσσαλία στην Αντίσταση. Έγραψα εκτός αυτού το βιβλίο Ανατομία του έπου 40-41, που πολεμούσαμε με τους Ιταλούς και με τους Γερμανούς. Και αυτό το βιβλίο χρησιμοποιείται από Έλληνες και από ξένους ως πηγή, ειδικότερα από Ιταλούς, οι οποίοι Ιταλοί μου στείλαν πολλές φωτογραφίες, τις οποίες έβαλα στη δεύτερη έκδοση. Πώς τις που έδωσα εγώ Ιταλικές φωτογραφίες. Λοιπόν, έγραψα πολλά βιβλία, έγραψα τη Θεσσαλία στην Τουρκοκρατία. Εμφύλιος. Ο Εμφύλιος στη Θεσσαλία. Ναι, εμφύλιος, ναι. Γέννησε το εμφύλιο, πώς γεννήθηκε ο εμφύλιος και ποια συνέπειες είχε ο εμφύλιος. Λοιπόν, την έζησα όλη αυτή την περίοδο με διώξεις. Στη Λάρισα έμεινα 22 μήνες παράνομος. Και ύστερα ήρθαν και με πήραν στο βουνό και έβγαζα τον Παρτιζάνο. Καθένας μας πέρασε δικές του δοκιμασίες. Δεν μπορεί να πεις ότι εγώ έκανα και άλλοι δεν έκαναν. Όλοι καθένας είχε τις δικές του δοκιμασίες. Πολλοί δεν γλίτωσαν. Το πώς γλιτώσαμε δεν το ξέρω. Πώς θα το πεις. Τώρα ανταμώνουμε με ανθρώπους που μας διατηρούσαν σε παρανομία και γελάμε. Τότε όμως άμα το σκότωναν και εμάς και αυτούς όλους. Ήταν ο καθένας έχει τη δική του ιστορία και τους δικούς του και τις δικές του δοκιμασίες και τους δικούς του κινδύνους. Δεν ήταν ένας-δυο.